Ξέρετε, το πρωί ξύπνησα με δύο αγωνίες. Η μία αφορούσε τη γυναίκα. Τι θα βάλω σήμερα? Όταν πηγαίνει σε μια εκδήλωση που αφορά μία από τις ιέρειες της ελληνικής υψηλής ραπτικής. Εν πάση περιπτώσει, επειδή είμαι και ιδιαίτερα φιλάρες και γρήγορα το τακτοποίησα το θέμα. Το δεύτερο αφορούσε τη δημοσιογράφο. Και τώρα τι λες? Είναι μάλλον γνωστό ότι ασχολούμαι με την επικαιρότητα, την τώρα πια γκρίζα επικαιρότητα, με τους πολλούς αριθμούς που διαφεντεύουν τη ζωή μας και τους περισσότερους φόβους που την αποχυμώνουν. Τα δύσκολα είναι η καθημερινότητα και αυτό το σκοτεινό αύριο. Επομένως το ερώτημα είναι, σε αυτές τις εποχές μπορείς να μιλάς για τη μόδα και τα πρόσωπά της? Και εν πάση περιπτώσει μου ήρθε και στο νου και ένας στίχος από τον Πολυβάρ του Εγκονόπουλου: «Στρατηγέ, τι γυρεύεις στη Λάρισα, εσύ ένας Ιδραίος». Όμως η Λουκία είναι απλώς ένα πρόσωπο της μόδας? Όχι. Είναι προφανής η απάντηση. Και αυτό το βιβλίο, το εξαίρετο βιβλίο που κρατάτε στα χέρια σας, είναι μια απλή βιογραφία? Η απάντηση είναι πάλι όχι. Δεν είναι ούτε βιογραφία, ούτε αυτοβιογραφία. Δεν είναι μια αναδρομή σε ένα success story. Και επειδή αγαπώ τα βιβλία και γι' αυτό θέλω να μιλήσω, καταλληλότεροι εμού στη συνέχεια θα μιλήσουν για τον άνθρωπο Λουκία και την καλλιτέχνηδα Λουκία, εγώ θα μιλήσω για τη συνάδελφό μου και την προσπάθειά της. Το βιβλίο λοιπόν πιστεύω ότι είναι ένα εμπεριστατωμένο ντοκουμέντο για τη ζωή και το έργο μιας καλλιτέχνηδος, του βεληνικούς της Λουκίας. Είναι ταυτοχρόνως ένα συναρπαστικό αφήγημα που έχει εικόνες, πάρα πολύ ωραίες φωτογραφίες από τις δουλειές της, αλλά έχει και σάρκα και οστά και όνειρα, όλα αυτά δεμένα, μπορώ να πω, με ντελικάτες κλωστές, αυτές που υπάρχουν στο ατελιέ μιας δημιουργού, η οποία δημιουργεί με υφάσματα και γράφει ιστορίες πάνω στα σώματα των γυναικών, ακόμη και γυναικών extra large όπως είμαι εγώ. Η μία λοιπόν νομίζω ότι μπόρεσε ακριβώς να αποδώσει την άβρα της Λουκίας, τα θροίσματα της ζωής της. Μας βοήθησε να δούμε πότε μάτωσαν τα δάχτυλά της από τις σακίδες του βίου της, αλλά και όλα αυτά τα μετάξια και τα βελούδα που τη φώτισαν αυτή τη ζωή. Ξέρετε, φαντάζομαι συμφωνείτε ότι ένα πρόσωπο δεν είναι μόνο οι επιταγές του DNA. Είναι το πού γεννήθηκε, πώς μεγάλωσε, ποια χέρια το χάιδεψαν, ποιοι το συντρόφεψαν, αυτή η μέσα φωνή τι του είπε στις στροφές της ζωής, ποιες στροφές πήρε και ποιες άφησε, τελικώς πώς πορεύτηκε στο βίο του. Η μία μόχθησε και νομίζω κατάφερε να αποτυπώσει στο χαρτί πάρα πολύ προσεκτικά αλλά και πάρα πολύ διεισδυτικά το σύμπαν της Λουκίας. Ό,τι τη συναρθρώνει, όλα αυτά που τη συναρθρώνουν. Παρόλο που η μία έχει πάρα πολλές ώρες πτήσης στη δημοσιογραφία, έχει τεράστια εμπειρία, αυτό το έκανε με έναν τρομερό ενθουσιασμό νεοφώτης της, αλλά και με την εγγενή ευγένειά της και την εξαιρετική αγωγή της, κυρία Κόλια. Νομίζω ότι όλο αυτό το υλικό που συγκέντρωσε επί 2 χρόνια το παρέθεσε με ένα ευφυές ντεκουπάζ και με μια πολύ φίνα ανάμειξη των στοιχείων που επέλεξε να προβάλλει. Νομίζω ότι άφησε στην άκρη όλα εκείνα που δεν έχουν σημασία για μας τους αναγνώστες και ανέδειξε την ουσία, στάθηκε στην ουσία, αυτό που νομίζω ότι έχει τελικώς πολύ μεγαλύτερη σημασία. Τη θάσευσε έναν ιδιαίτερο άνθρωπο όπως είναι η Λουκία, που λένε όλοι όσοι τη γνωρίζουν, και μαζί με το πλούσιο και εξαιρετικά υψηλής αισθητικής υλικό της ζωής της, και οι δύο μας παρέσυραν σε ένα συναρπαστικό ταξίδι. Πρέπει να σας πω ότι διάβασα το βιβλίο, μπορώ να το αποκαλύψω, από ογκωδέστατες φωτοτυπίες, δηλαδή γονάτισα όταν τις πήρα στα χέρια μου, δεν ήταν έτοιμο. Κάθισα λοιπόν στο καναπέ και δεν σηκώθηκα παρά μόνο όταν τελείωσα αυτή τη συναρπαστική διαδρομή. Η Λουκία είναι καλλιτέχνης και αυτό νομίζω το σεβάστηκε πάρα πολύ η μία. Δεν θέλησε, νομίζω, ήταν επιλογή της, να αναδείξει την απατηλή λάμψη της ματαιοδοξίας που προφανώς υπάρχει σε ένα ατελιέ, περνάει από ένα ατελιέ υψηλής ραπτικής. Αλλά έσκυψε και άκουσε τη χαμηλόφωνη, κυριολεκτικά χαμηλόφωνη Λουκία, την αλήθεια της όπως εκείνη θέλησε να μας την εκθέσει. Το βιβλίο είναι πάρα πολύ ωραίο και έβγε στον Πάπυρο και στην κυρία Πουρνάρα, σε όλους σας που δουλέψατε, γιατί ξέρω ότι σε καιρούς οικονομικής καχεξίας το να δημιουργεί κανείς κάτι τόσο υψηλής αισθητικής βιβλία, ένα τόσο υψηλής αισθητικής βιβλίο, είναι ένας και οικονομικός άθλος. Θα ξαναγυρίσω στη μία.
Πιστεύω ότι οι καλοί δημοσιογράφοι είναι εκείνοι οι οποίοι δεν καπελώνουν τους καλεσμένους τους, αλλά αφήνουν εκείνους να μιλούν. Και η μία έκανε αυτό. Διάλεξε τους ανθρώπους που αποτελούν κομμάτια της ζωής και της διαδρομής της Λουκίας και έδωσε σε αυτούς το βήμα να πούν με δικά τους λόγια, μάλλον να μας βοηθήσουν να φιλοτεχνίσουμε την εικόνα της Λουκίας, η δική της αλήθεια, διότι ξέρετε η αλήθεια έχει πάρα πολλές όψεις, είναι ψηφίδες εν τέλει. Τα κρυμμένα βαθιά δεν μας ανήκουν, δεν μας αφορούν, άλλωστε τα βλέπουμε στις δημιουργίες της Λουκίας. Εκεί να αφηγούνται τη ζωή της, τις επιθυμίες της, τους πόθους της, τις ανησυχίες της. Επιστρέφω στο ερώτημα αν μπορούμε σε αυτούς τους καιρούς να μιλάμε για τέχνη, γιατί προφανώς η τέχνη δεν μπορεί να ανατρέψει καθεστώτα, η τέχνη δεν δίνει λύσεις σε δανειακές ανάγκες, δεν αλλάζει τον κόσμο μας. Όμως μας παρηγορεί, φέρνει αρμονία και φέρνει ομορφιά. Και όπως έχει πει ένας από τους μεγάλους αγαπημένους της Λουκίας, ο Ντοστογεύσκι, η ομορφιά θα σώσει τον κόσμο. Σας ευχαριστώ.